Λοιπόν, εδώ πίσω έχεις κάποιες βίδες που μπαίνουν οι ανάλογες κεραίες. Εδώ είναι χοντρές κεραίες. Οι χοντρές κεραίες πάνε στο χοντρό σπήρωμα. Το χοντρό. Πρέπει να τις προσαρμόσουμε όλες, έτσι, κάθε φορά. Δεν θα δουλεύει αλλιώς το μηχάνημα, είναι πολύ λήψη το μηχάνημα. Αν δεν βάλεις κάποια κεραία δεν θα δουλεύει το μηχάνημα, σωστά. Λοιπόν, έχουμε τώρα δύο μακριές κεραίες που είναι ευθείες. Τις βλέπεις, δεν κάνουν σπιράλ. Έχουμε και δύο σπιράλ. Αυτές τις δύο σπιράλ τις αφήνουμε απ' έξω. Στο κάτω μέρος βάζουμε τις μακριές. Η σειρά που στις βάζω έχουν σημασία. Δεν πάνε στην τύχη κεραίες όπου να είναι. Ναι. Δεν μπορεί να τις βάλεις κι αλλιώς. Δεν μπαίνουν κι αλλιώς, αλλά και να το ζωρίσεις να μπουν αλλιώς δεν θα είναι σωστά. Ναι. Δεν μπαίνουν γιατί η κάθε κεραία έχει την ανάλογη βίδα. Την ανάλογη. Το ανάλογο πάσο. Λοιπόν, αυτές που κάνουν σπιράλ μέσα μπαίνουν πιο πάνω από τις μακριές. Και κοίτα τώρα αυτές οι δύο. Αυτές οι δύο είναι λίγο διαφορετικές από τις άλλες. Εδώ υπάρχει ένα βίσμα που κινείται έτσι. Βλέπεις, Ναι. εδώ το βιδώνουμε και βαστάμε λίγο με το χέρι μας το παξιμάδι από μέσα. Εντάξει, βαστάμε λίγο και με τον ίδιο τρόπο ξεβιδώνουμε πάλι. Τίποτα δεν είναι τυχαίο σε αυτό το μηχάνημα. Υπάρχει λόγος που γίνονται έτσι. Και εδώ έχεις τώρα δύο κεραίες που επιλέγεις τι θα βάλεις πάνω στον ταλαντωτή. Ναι. Αν θες να βάλεις τη μακριά κεραία για μεγάλες αποστάσεις, αν θες για πιο κοντινές αποστάσεις. Δηλαδή, αν θες να ψάξεις ένα παλιό σπίτι, θες να ψάξεις ένα χωράφι εκεί τριγύρω, μην βάζεις τη μεγάλη για να μην παίρνεις μεγάλες εκπομπές. Βάλτε τη μικρότερη. Τη μικρή για κοντινά. Για κοντινά. Η μικρή μπαίνει εδώ πάνω. Το ίδιο και η μεγάλη μετά, έτσι δεν είναι. Το ίδιο. Βγάζεις τη μεγάλη, βάζεις τη μικρή. Ναι. Λοιπόν, αυτός είναι ο σωστός τρόπος στισίματος του μηχανήματος. Εντάξει. Πάμε τώρα μπροστά. Εδώ λοιπόν είναι το καλώδιο της κεραίας, της μπαταρίας. Η μπαταρία το γράφει και πάνω που μπαίνει. Έτσι. Και εδώ πέρα είναι το καλώδιο που πάει στο netbook. Στον υπολογιστή. Στον υπολογιστή. Με τι ό,τι και να κάνεις δεν μπαίνει. Μόνο εδώ θα πει. Δηλαδή παρόλο που τα αφήσματα είναι ίδια πρέπει να τα βάλεις στη λάθος. Έχει το χώρο που καθένας. Ναι, στη Το κάνουμε αυτό λάθος για να μην βραχικώσει κάποιο μηχάνημα. σειρά. Οπότε από εδώ πέρα είσαι εντάξει. Έτσι. Ξεκινάς το πρόγραμμα. Μένεις εκεί. Έτσι. Πατάς το κουμπί να ξεκινήσει και αυτό. Μόλις γυρίσει η οθόνη. Να το. Τάκ, τώρα πήρε μετρήσεις. Νέα επισκόπηση. Τραβάω φωτογραφία. Αυτό, Εντάξει. απλό πράγμα. Ναι. Δεν είναι δύσκολο. Το ταλαντωτή θέλετε να ρωτήσετε κάτι γιατί τις φωτογραφίες το καλύψαμε τώρα. Λοιπόν, στο ταλαντωτή δεν έχουμε δει ένα σημείο. Θα το δούμε τώρα. Λοιπόν, εδώ έχεις αυτές εδώ πέρα τις συχνότητες που έρχονται από το μηχάνημα. Είναι ψαγμένες, ας το πούμε έτσι. Ναι. Εδώ πέρα δεν μπορείς να τις πειράξεις αυτές. Βλέπεις εδώ που έχει πράσινη γραμμούλα. Ναι. Εδώ πέρα έχει μια μαγιά μεγάλη που μπορείς να περάσεις δικές σου συχνότητες. Α, μάλιστα. Ναι. Γιατί εσύ μπορείς να βρεις, άμα το δουλέψεις καλά, μπορείς να αρχίσεις να παίζεις και να βρεις συχνότητα για δικά σου υλικά. Πες ότι κάπου βρήκες ρε παιδί μου κεραμίδι που δεν έχει συχνότητα. Θα αρχίσεις να παίζεις εσύ μέχρι να βρεις μια συχνότητα που ανταποκρίνεται καλά στο κεραμίδι. Και την αποθηκεύεις εκεί. Θα σου δείξω πώς γίνεται. Και βρήκα πες μια συχνότητα για κεραμίδα. Έτσι, την αποθηκεύω. Μια συχνότητα για πιθάρι. Ένα νόμισμα παράξενο, ξέρω εγώ που βρήκα. Άμα βρεις συχνότητα και την αποθηκεύσεις, με το που την επιλέγεις θα τις αλλάξεις τα φώτα. Ναι, γιατί βγαίνει όλα τα μηχανήματα, σου δίνει 3 συχνότητες, σου δίνει 4 συχνότητες, σου δίνει 5 συχνότητες. Και σου λέει αυτές είναι. Εδώ πέρα σου δίνει. Πόσες σου δίνει, 3, 4, 12 συχνότητες. Και εδώ πέρα μπορείς να περάσεις χωρίς περιορισμούς όσες συχνότητες θέλεις εσύ.
Έτσι, 100 θες 100, 50 θες 50, 10 θες 10. Πόσες περνάς. Λοιπόν, πας από πίσω, εδώ πέρα, που λέει 2 συχνότητες υλικών. Αυτές εδώ είναι συχνότητες δικές σου. Εγώ έβαλα έτσι μερικά για πλάκα. Καταχωρείς από εδώ. Ας το δείξω, θα κάνουμε μια καταχώρηση. Από εδώ κάποια που πες ρε παιδί μου ότι δεν τη χρησιμοποιώ, τη διαγράφω. Έτσι. Να βάλουμε το... Δεν έχουμε 2 ευρώ. Έτσι και κάνω καταχώρηση. Να, όχι. Έχω. Λοιπόν, Μεγάλο Αλεξάνδρου πες ότι... Ξέρω εγώ. Ναι. Αλεξάνδρου. Τι είναι αυτό. Πες ότι είναι ας πούμε χρυσό. Στα 7 τόσα. Θα βάλεις εδώ πέρα τη συχνότητα. 7. Ξεκινάω από 7.500. Κατάλαβα. Καταχωρήθηκε. Κατάλαβα. Έτσι. Λοιπόν, έφυγε. Το βλέπεις. Άμα πάω εδώ που λένε επισκόπηση, μου έχει προσθέσει εδώ πέρα νόμισμα Μεγάλο Αλεξάνδρου στις επιλογές μου. Ναι. Μόλις το πατήσω μου πήγε και εδώ. Να. Άμα βρεις ένα, ειδοποίησα αμέσως. ένα να βρεις, θα τους γαμίσεις το δέμετα, θα τα βρεις όλα. Τα βρω όλα. Δεν ξέρεις τι είναι. Αρκεί να βρεις το πρώτο, να έχεις, να σου δώσουν ένα δείγμα. Υπάρχει. Έτσι. Ναι, να βρεις το πρώτο που ανταποκρίνει το μηχάνημα, περνάει συχνότητα με τον τρόπο που σου δείξα. Λοιπόν, του κάνεις κάτι άλλο. Αλλά και με τη συχνότητα του χρυσού δεν μπορεί να τα πιάσει. Ναι, σαν γενική συχνότητα ναι, αλλά άμα ξέρεις ακριβώς, Ναι, εκεί θα κάνεις πάρτι. Έτσι. Θα κάνεις πάρτι. Και για το... Γιατί αλλάζουν, δεν είναι καθαρός χρυσός. Βάζανε μέσα και χάλκους, αν το κάνω από χρυσό, τριβότανε. Μετά από 2 μήνες φεύγαν όλα. Ρίχνανε και χαλκούς, ρίχνανε και Όπως είναι του αυτά και γίνονται σκληρά. Άρα το χαλκό, που είναι το χρυσό είναι το ένα συστατικό. που φεύγει. Άμα ξέρεις όμως τη συχνότητα που έχει όλο αυτό σαν γράμμα, εκεί πέρα θα κάνεις το πάρτι. Ναι. Έτσι, λοιπόν τώρα πρόσεξε να δεις. Και κάτι άλλο, και μη σας κουράζω πολύ. Αυτή εδώ πέρα την εικόνα, εδώ, στο αρχείο επισκοπήσεων, δεν την είδαμε πολύ. Ας σας την πω. Αυτό για ποιο λόγο είναι με όλα αυτά τα νούμερα για αυτά. Αυτό είναι μετρήσει, είπαμε, που έχουμε κάνει. Δεν έχει περιορισμό. Αν θα πάω σε ένα μέτρηση εκεί πέρα, να απαντήσω, να πατήσω κάπου, μπορώ να βγάλω την εικόνα. Μέσα το πρώτο, το έναν εκεί. Δεν τα είδαμε αυτά πριν. Εδώ πέρα είναι. Κάτσε να βάλει τα καβά μου γιατί... Είπαμε, εδώ πέρα είναι η τελευταία εικόνα που τραβήξαμε, δεν είναι. Ναι. Ναι, εδώ πέρα που ήταν επισκοπήσεις, ήταν η πρώτη που είδαμε που βγαίνει τρισδιάστατο, ήταν η δεύτερη που είδαμε που βγαίνει δυσδιάστατο, Ναι. και ήταν η τρίτη που είπαμε που βγαίνει με τετραγωνάκια, που έχει και τα στοιχεία από εδώ. Αλλά εδώ έχει και μια άλλη. Απευθείας. Εδώ πέρα τι λέει, εδώ σου λέει, είναι η επισκόπηση, δηλαδή η μέτρηση 75η που κάναμε, Ναι. πότε κάναμε 15 έκτου, 12 και 11, αν είναι σωστή η ώρα που δεν νομίζω ότι είναι. Έτσι, θα τη φτιάξετε. Λοιπόν, εδώ πρέπει να γράψεις τη θέση. Εσύ. Γράψεις τη θέση. Που πήγα στο μοναστήρι του Αγίου Βαρθολομαίου, δεν το ξέρεις. Τα στοιχεία. Μπαίνεις μετά και γράφεις, έχει ένα σωρό, θέση 1. Ναι, βάλε μοναστήρι εκεί πέρα και να φέρω να σε αυτό, στο μοναστήρι τάδε, από την πίσω μεριά, ξέρω εγώ. Στο προάβλιο. Όχι μόνο εικόνες, θες να ξέρεις, πήγα τότε, τι ώρα πήγαμε, ποιο πήγα, πήγες μόνος σου, πήγες με την παρέα σου, τι κάνατε. Ναι. Τα γράφεις εδώ πέρα, έτσι. Λοιπόν, έχει άλλα. Εδώ έχει κάποια άλλα που μην τα κάνεις ακόμα. Θα τα δούμε άμα θες κάποια άλλη στιγμή. Μπορεί να τα εμφανίσεις στο Google, σε χάρτες. Τέλος πάντων, άστο αυτό. Λοιπόν, να μας λείπουνε. Άστο. Εντάξει, μπορεί να κάνεις πολλά. Λοιπόν, ήταν αυτές εδώ πέρα οι συνθήκες που λέγαμε πριν. Αν βάλεις το GPS εδώ πέρα, θα σου έχει και τις συντεταγμένες που ήσουν όταν έκανες τη μέτρηση. Αν το θες αυτό, θα σου δώσουμε. Αν το θες, το χρησιμοποιήσεις. Αν το βάλεις, το συνδέσεις επάνω, εδώ πέρα θα σου έχει ποιες είναι οι συντεταγμένες σου και σε δεκαδικές μοίρες και σε δεκαδικές, σε ποιο υψόμετρο ήσουν και με πόσους δορυφόρους έπιασες το στίγμα. Ναι. Γιατί έχει σημασία αυτό. Αν είναι πάνω από 4 είναι.
Όχι, μια χαρά είναι. Λοιπόν, Αλλά το βάζω Είναι και- καλό άμα είναι πάνω από και 4. το βάζω μπροστά σου. ναι, είναι καλύτερο. Λοιπόν, σχόλια. Να πάει πάνω. Εδώ πέρα μπορείς να γράψεις ό,τι άλλο θέλεις, δηλαδή σαν κείμενο μέσα χωρίς περιορισμό και πρόσεξε, αν η μέτρηση που πήρες έχει κάποιο ενδιαφέρον και θες να ξεχωρίζει από τις άλλες, πας εδώ πέρα που λέει και έτσι αλλάζεις χρώμα. Πες ότι την κάνω κόκκινη γιατί έχει θέμα. Έτσι, όταν το αποθηκεύσω, κοίταξε να δεις, αυτή εδώ πέρα η γραμμή έγινε κόκκινη. Έτσι. Μπορείς να αλλάξεις και το χρώμα, να βάλεις ό,τι χρώμα θες από πάνω, ό,τι χρώμα θες στα χρώματα. Μπορεί να το κάνεις άσπρο, αυτό είναι το πιο καλά. Το μαύρο στο κόκκινο δεν φαίνεται. Ναι. Άμα πάω όμως επάνω και πάω εδώ πέρα και του πω foreground και το κάνω ας πούμε άσπρο, τώρα θα έχεις άσπρα γράμματα σε κόκκινο φόντο, όπως είναι στο δείγμα εδώ. Ναι. Αυτό είναι πιο φωτεινό, φαίνεται πιο Το ωραίο. βλέπεις τώρα, που φαίνεται καλύτερα. Ναι. Λοιπόν, μπορείς να το ομοδοποιήσεις. Αυτές που είναι περιοχές που είδες ότι είναι ζεστές, κάνεις κόκκινες. Αυτές που είδες περιοχές, εντάξει, Ναι. ξέρω εγώ, κάνεις πράσινες. Πράσινες. Αυτές που δεν έχουν, που είναι άσπρες και δεν έχουν ενδιαφέρον, τις βίνεις. Άσε άσπρες και Πατάς τις διαγραφή. βίνεις. Έτσι. Μπαίνει- Μια και Πώς έχεις τη διαγραφή. διαγράφεις. Πώς τη διαγράφεις. Κοίτα, άμα πας εδώ που λέει εργασίες, έχει